Εδώ στην Καρδίτσα μια ομάδα ανθρώπων πριν από ένα χρόνο οδηγήθηκαν στην δημιουργία μιας δημοτικής κίνησης. Θεωρώ ότι είναι η μοναδική δημοτική κίνηση. Αυτή πριν από ένα χρονικό διάστημα ψήφισε μια πολιτική διακήρυξη, ψήφισε προγραμματικές θέσεις και ψήφισε επίσης και βασικές αρχές λειτουργίας. Όπως είπα λοιπόν, είναι η μοναδική δημοτική κίνηση, δεν υπάρχουν άλλες δημοτικές κινήσεις, στην οποία δημοτική κίνηση τα πρόσωπα είναι ανακλητά στις θέσεις τις οποίες θα καταλάβουν και θα υπάρχει και αναλλαγή στην άσκηση της εξουσίας. Ένας νέος πρέπει να οδηγηθεί στο να ψηφίσει το δικό μας το συνδυασμό, τη δικιά μας δημοτική κίνηση, το δικό μας υποψήφιο δήμαρχο, να μας εκλέξει λοιπόν στην καινούργια δημοτική αρχή, δεδομένου ότι είμαστε αυτοί οι οποίοι προτείνουμε τη συμμετοχή των πολιτών στη λήψη και την υλοποίηση των αποφάσεων, και είμαστε αυτοί οι οποίοι ως ενεργοί πολίτες συμμετέχουμε σε όλα τα κοινωνικά κινήματα της πόλης. Και η Καρπός Εκπροσίαση είναι μια νέα δημοτική ομάδα και γι' αυτό απευθύνεται στους νέους που έχουν μέσα στην φύση τους την ενέργεια, την ορμή για την αλλαγή, όλη αυτή τη δυναμική. Και μην ξεχνάμε και το Συμβούλιο Νεολαίας. Εμείς θέλουμε τους νέους συμπαραστάτες σε όλη αυτή την ιστορία. Δεν είναι δυνατόν ο Δήμος να λύσει το πρόβλημα συνολικά της ανεργίας. Δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου να λύσει συνολικά το πρόβλημα της ανεργίας. Το πρόβλημα της ανεργίας ο Δήμος μπορεί να αμβλύνει ως έναν βαθμό, δημιουργώντας κάποιες θέσεις απασχόλησης, δίνοντας λοιπόν δουλειά σε κάποιους νέους, κυρίως επιστήμονες, αλλά και εργαζόμενους. Θα ήθελα να σου πω ότι ο χαρακτήρας του νομού μας είναι καθαρά αγροτικός και κυρίως θα πρέπει κανείς να επιδιώξει δημιουργία θέσεων εργασίας μέσα από το πρωτογενή τομέα, δηλαδή αναδεικνύοντας τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει ο νομός με αυτά τα προϊόντα που παράγει, στο δευτερογενή τομέα όσον αφορά την καθετοποίηση της παραγωγής και στον τριτογενή τομέα με την ανάδειξη των στοιχείων, των χαρακτηριστικών στοιχείων του νομού μας, που είναι το πανέμορφο οδικό κύκλωμα της λίμνης Πλαστήρα, είναι τα αξιόλογα μνημεία του νομού και του Δήμου μας, είτε αυτά είναι αρχαία, είτε είναι βυζαντινά, είτε είναι νεότερα κλασικά μνημεία, και επίσης βεβαίως τα άλλα ζητήματα που αφορούν την ταυτότητα του Δήμου, που έχει να κάνει με τον αθλητισμό και τον πολιτισμό. Ένα χρονικό διάστημα ασχολούμαι πάλι με τα κοινά ως αντιδήμαρχος το 1996 με τη Δημαρχία κ. Καταφλή. Δημιουργήσαμε όλες αυτές τις κοινωνικές δομές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο Δήμο και μάλιστα σε μια περίοδο που δεν απαιτούνταν από την κατάσταση, από την οικονομική κατάσταση την εποχή εκείνη να δημιουργηθούν. Λοιπόν, μέσα σε αυτές τις δομές δεν σκεφτόμαστε. Εμείς ως επόμενη δημοτική αρχή θα τις διατηρήσουμε, θα τις διευρύνουμε και θα προσθέσουμε και άλλες.